camera.
ιδρύθηκε το 1976 και από τότε μέχρι και σήμερα έχει μια συνεχή παρουσία στα πολιτιστικά δρόμενα και τη ζωή όχι μόνο της Παλιόχωρας, αλλά και της ευρύτερης περιοχής. Ούτε τα ίδια τα ιδρυτικά μέλη εκείνου του συλλόγου πίστευαν ότι η ιδέα τους θα είχε τέτοια απήχηση και διάρκεια. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε 10 χορευτικά τμήματα από τη Χαλκιδική και τη Θεσσαλονίκη να μας παρουσιάζουν χορούς από τον Πόντο, τη Θράκη, τη Μακεδονία, την Ήπειρο και τα νησιά του Αιγαίου. Προτού απολαύσουμε αυτό το μοναδικό θέαμα, καλό θα ήταν να μάθουμε τι είναι χορός και ποια είναι η εξέλιξή του στη διάρκεια των αιώνων. Χορός είναι η ρυθμική κίνηση ενός ή περισσότερων προσώπων που εκτελείται με συνοδεία μουσικής ή τραγουδιού. Οι Έλληνες πίστευαν ότι ο χορός ήταν δώρο των θεών προς τον άνθρωπο, για να μπορεί να ξεχνιέται μέσω αυτού από τους κόπους και τις θλίψεις της ζωής. Σύμφωνα με τη μυθολογία, ο Δίας σώθηκε από τη μανία του πατέρα του Κρόνου χάρη στο χορό των κουριτών και το θόρυβο που έκαναν τα ξύφη τους καθώς χτυπούσαν τις ασπίδες τους. Θρησκευτικοί ήταν οι χοροί γυμνοπαίδιοι των αρχαίων Σπαρτιατών, τους οποίους χόρευαν σε τακτές μέρες γυμνοί χορευτές για να τιμήσουν τον Απόλλωνα, την Άρτεμη και τη Λιτό. Η ανθρώπινη ψυχή ανακουφίζονταν από τα πάθη της με τις λεπτές εξειδικευμένες κινήσεις των διαφόρων χωρών. Για το λόγο αυτό επινόησαν χορούς θρησκευτικούς, πολεμικούς, γυμναστικούς, θεατρικούς, συμποσίων, χορούς για γαμήλιες και άλλες χαρμόσυνες υπέθυμες πομπές, χορούς εθνικούς ή λαϊκούς. Από το πλήθος αυτών των χορών επέζησαν ως τα σήμερα οι λαϊκοί, οι οποίοι διακρίνονταν ανάλογα με την περιοχή προέλευσής τους. Αυτή η διαχρονικότητα οφείλεται ασφαλώς στο ότι οι χοροί αυτοί αποτελούσαν το προσφορότερο μέσο ψυχαγωγίας των πλατιών λαϊκών στρωμάτων. Είναι εντυπωσιακό ότι ακόμα και την περίοδο των Βυζαντινών χρόνων, παρότι η στάση της Ορθόδοξης όπως και της Καθολικής Εκκλησίας υπήρξε εχθρική απέναντι στους χορευτές, κάποιοι από τους αρχαίους ρυθμούς επιβίωσαν και σωματώθηκαν από τα λαϊκά κυρίως στρώματα στις καθημερινές τους εκδηλώσεις. Κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, ο χορός, σε συνδυασμό με το αναπόσπαστο κομμάτι του στο τραγούδι, αποτέλεσε ένα ισχυρό όπλο ενάντια στην αλωτρίωση και την απώλεια της εθνικής συνείδησης. Είναι σημαντικό να επισημανθεί ότι την περίοδο που αυτή γεννιούνται και νέα είδη χορών που περιγράφουν ηρωικά κατορθώματα και μεγάλες στιγμές της Ελλάδος. Πράγμα που ενίσχυε ακόμη περισσότερο την ηθική αντίσταση των υπόδειλων. Τέτοιοι χοροί είναι ο Καγγελευτός στη Χαλκιδική, η Μακρενίτσα στην Άουσα και ο χορός του Ζαλόγκου στην Ήπειρο. Οι κλέφτικοι χοροί εξάλλου ήταν στενά συνδεδεμένοι με τη στρατιωτική προετοιμασία και την ψυχαγωγία των άτακτων στρατιωτικών σωμάτων των κλεφταρματολών. Μετά την απελευθέρωση και τη δημιουργία του πρώτου ελληνικού κράτους, παρατηρείται μια γνήσια παραδοσιακή έκφραση στους χορούς και τη μουσική, που επηρεάστηκαν είτε από την ιστορία των περιοχών από όπου προέρχονται, είτε από την ομορφιά του ελληνικού τοπίου. Απόψε, τα 10 χορευτικά τμήματα θα μας παρουσιάσουν χορούς από τη Θράκη, τη Μακεδονία, την Ήπειρο, το Πόντο και τα νησιά μας. Μετά από αυτή τη μακροσκελή εισαγωγή, ας έρθει στο βήμα ο πρόεδρος του Εκπολιστικού Συλλόγου Παλαιοχώρας ΕΛΠΗΣ για να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κύριε Χρήστο. Κύριε Αντιδήμαρχε, Πρόεδρε του Τουριστικού Οργανισμού Αριστοτέλη, κύριε Δημοτικέ Σύμβολε, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας της Παλιόχωρας, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Τουριστικού Συλλόγου σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε που είστε απόψε μαζί μας. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να βρίσκονται μαζί μας περίπου 10 χορευτικά που θα μας παρουσιάσουν ένα καταπληκτικό θέαμα. Τους ευχαριστούμε θερμά και τους καλωσορίζουμε σε αυτό το πρώτο αντάλλαγμα στην φιλόξενη Παλιόχωρα. Να ευχαριστήσουμε θερμά όσους μας βοήθησαν σήμερα στην διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Τον Δήμο Πολυγύρου και φυσικά τον κύριο Δήμο και τον κύριο Ζωγράφο. Τον Γιώργο Βαλμά, ο οποίος πάντοτε βοηθάει σε όλους τους συλλόγους της Παλιόχωρας, το λογιστικό γραφείο του Στέργιο του Μπάτσιου, τη Δάφνη Λιμπαντιώτου Φαρμακείο, την Αγγελική Τσαγκοπούλου Φαρμακείο, τον Νίκο το Στάμο Χρεοπολείο, τον Δημήτρη Γραμματίκα Ξυλία, τον Γιώργο Τονίνο Ταβέρνα, την Κωστούδιο Τσολάκη Τρενταφυλιά, ειδικά οικοδομών, και τον Θανάσιο τον Παυλούδη Χρεοπολείο. Επίσης τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Κοντογιώργη, τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας,
τον κύριο Κυριώτη και όλα τα παιδιά του Δήμου που μας βοήθησαν στην προετοιμασία της σημερινής εκδήλωσης. Επίσης, όλες τις γυναίκες του χωριού που μας προσέφεραν τα υπέροχα εδέσματα για τα κεράσματα των χορευτικών. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στη δασκάλα του χορού, την κυρία Νένα Μαυρίδο Ξεφτέρη, που εδώ και ένα μήνα περίπου συντονίζει τη σημερινή εκδήλωση των χορευτικών. Σας ευχαριστούμε θερμά και σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Κύριε Αντιδήμαρχε, ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους. Σας εύχομαι εν ώψη της μεγάλης γιορτής της Παναγίας χρόνια πολλά και να ευχαριστήσω τον Πολιτιστικό Σύλλογο Παλαιόχωρας για αυτή την οργάνωση και την εκδήλωση που μας παρουσιάζει απόψε. Έχετε όλοι τους χαιρετισμούς του Δημάρχου μας, ο οποίος ήθελε πάρα πολύ να είναι μαζί μας, αλλά βρίσκεται σε διακοπές. Αλλά είναι πάντα, ξέρετε, δίπλα στην Παλαιόχωρα, δίπλα στο Σύλλογο. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους έτρεξαν για να γίνει αυτή η εκδήλωση, τον πρόεδρο του Συλλόγου, τα παιδιά, την Ένα τη Μαυρίδου που παρουσίασε φέτος μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Νένα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά που μας έχεις προσφέρει φέτος και πιστεύω και τα επόμενα χρόνια να πάμε και να συνεργαστούμε καλύτερα. Θα ήθελα να σας ευχηθώ να περάσετε όλοι καλά, να το χαρούμε απόψε όλοι εδώ πέρα, να χειροκροτήσουμε αυτά τα παιδιά που μπράβο τους μέσα στο καλοκαίρι προτίμησαν να είναι εδώ πέρα ντυμένοι με τις παραδοσιακές στολές και όχι σε κάποια παραλία. Τους ευχαριστούμε πολύ και πρέπει με το χειροκρότημά μας να τους ενθαρρύνουμε και να τους ευχαριστήσουμε. Καλή διασκέδαση. Τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, παρακαλώ, ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο πρώτο αντάγωμα χορευτικών στην Παλαιόχωρα. Να σας ευχηθώ να περάσετε όλοι όμορφα και ας ελπίσουμε ότι αυτή η ιδέα και η προσπάθεια των παιδιών μας να γίνει θεσμός με τη βοήθεια όλων μας. Ευχαριστώ. Τώρα τον κύριο Φυλακτό να αρχίσει την παρουσίαση των χορευτικών. Καλή διασκέδαση σε όλους. Μετά από όλα αυτά τα προκαταρκτικά και τους χαιρετισμούς, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσει ο χορός. Πρώτα θα χορέψει το χορευτικό τμήμα του Κέντρου Δημιουργικής Απασχόλησης Παιδιών του Δήμου Ζερμοχωρίων που εδρεύει στην Παλαιόχωρα. Το ΚΔΑΠ έκανε έναρξη λειτουργίας τον Ιανουάριο του 2006. Είναι πρόγραμμα χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ελληνικό κράτος. Έχει 2 χορευτικά τμήματα παιδιών ηλικίας 5 έως 12 ετών. Συμμετέχει ενεργά όλα αυτά τα χρόνια σε όλες τις εκδηλώσεις του Δήμου μας. Απόψε θα μας χορέψουν χασάπικο και χασοπεσέρβικο.